Άρα, μία σχέση εδώ, μία εδώ, μία εδώ. Μας τελειάξει. Άρα, τρεις άνθρωποι που σχέσεις. Τέσσερις άνθρωποι που σχέσεις. Μην παίζετε τρόπο, απαντάτε μόνο στο ευλογήσετε. Τέσσερις. Έξι. Σωστό το έξι. Και εδώ, έξι, έξι, έξι. Άρα, αν δεν τα βλέπετε φιλικολικά, φανταστείτε κάτι πράγμα. Οι κολλητές είναι οι άνθρωποι. Άρα έχετε τέσσερις σχέσεις και οι δύο διαγωνίες. Άρα είναι κάτι παράξενο, το λέγαμε και το ίδιο ότι δεν σκεφτόμαστε μερικές φορές οι ανθρώπινες σχέσεις είναι περισσότερες από τους ανθρώπους. Εδώ ξαναστήκατε λίγο. Άρα, επόμενη άσκηση, τώρα έχουμε 5 ανθρώπους, πόσες σχέσεις. Δεύτερη πράγμα. Άρα, η ιδέα μόνο είναι ότι οι σχέσεις ουσιαστικά είναι μεγαλύτερες και έχουν την τάση να λειτουργούν είναι ένα πολυόδομο. Στην ουσία, έτσι όπως το υπολογίζεται, στην πραγματικότητα είναι ένα δύο σημεία που δεν θα δώσει ένα πολυόδομο δεύτερο βαθμό. Και ενώ οι άνθρωποι εξελίσσονται μechanικά, οι ανθρώπινες σχέσεις εξελίσσονται με θετική. Αυτό σημαίνει τι πράγμα. Σημαίνει ότι μερικές φορές, ακόμα και αν θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις, δεν υπολογίζουμε ότι υπάρχουν σχέσεις που είναι εξάρτητες μόνος. Άρα, δίνω το παράδειγμα, έτσι και το πιαστό, είμαστε όλοι, παίρνω λοιπόν έναν πατέρα, μια μητέρα, ένα κορίτσι και ένα αγόρι. Αυτό είναι μια οικογένεια, τετράδες. Τώρα εσείς όλοι ξέρετε ότι αυτοί έχουν 6 σχέσεις και όχι 4. Παίρνω λοιπόν το παράδειγμα. Συνήθως πηγάζουν στον παπά μας, δεν πηγάζουν. Αλλά παίρνω λοιπόν το παράδειγμα του καλού παπά. Ο οποίος θεωρεί ότι είναι καλός όταν έχει καλή σχέση με την γυναίκα του, με το κορίτσι του και με το αγόρι του. Ξεχνάει ένα καλό τρόπο. Όχι, δεν είναι η ερώτηση, είναι αυτά που μάθαμε τώρα. Λοιπόν, ξεχνάει υπάρχει ένα τρίτο τρόπο. Λοιπόν, υπάρχει το κορίτσι, αγόρι, μάνα, κορίτσι. Αυτή η σχέση περιβολική είναι ανεξάρτητη από τον πατέρα. Ερώτηση και πώς δεν είναι. Το ίδιο βέβαια είναι σημαντικό με την γυναίκα. Αυτό σημαίνει τι πράγμα. Καταλάβετε τώρα που μπορούμε να λειτουργήσουμε στα δυτικά τότε. Τα παιδιά είναι πιο επικράτητοι μόνοι. Ας πούμε τώρα ότι τα παιδιά θέλουν να κάνουν κάτι, αλλά χρειάζονται τους γονείς. Τα παιδιά είναι πιο μικρά, ξέρουν ότι άμα βρούμε στην ιστορία δεν είναι κάτι. Πρακτικά. Συνήθως γίνεται στο πλαίσιο. Η μικρή γυναίκα είναι αγόρι. Συμφωνούν ότι θέλουν να κάνουν κάτι. Κάποιοι είναι στη μάνα. Η μάνα λέει στον πατέρα να ρωτήσετε. Αλλά βγαίνουν μετά στον πατέρα. Ο πατέρας λέει στη μάνα να ρωτήσετε. Δεν είναι. Αλλά τι είναι. Ο πατέρας είναι πολύ ευχαριστημένος γιατί είναι ο αρχηγός του οικογένειας. Και όλοι είναι ένα άνθρωπο. Η μητέρα είναι πολύ ευχαριστημένη στη σημαντική λειτουργία. Και οι δύο μικροί είναι ευχαριστημένοι γιατί παρόλο που είναι η λειτουργία έχουν κάνει βοήθεια. Συγγνώμη, για να σας ακούμε καλύτερα αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, το να ξέρουμε ότι υπάρχουν 6 σχέσεις, ενώ υπάρχει μόνο μια τετράδα ανθρώπων, αυτό δημιουργεί ένα πλαίσιο για να κάνουμε στρατηγική. Δεν απαραίτητα για να κορυδεύουμε ένα στον άλλον. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι όταν στη στρατηγική και στις σχέσεις που έχετε μεταξύ σας υπολογίζετε μόνο πάνω στον εαυτό σας και μετά τους άλλους, είναι μερικά πράγματα που σας λείπουν. Φανταστείτε, ας πούμε, να κάνει το ίδιο λάθος ένας προπονητής. Επειδή είμαστε στο μπάσκετ εδώ, παίρνουμε έναν προπονητή, μιλάει με τους 5 παίκτες και θεωρεί ότι είναι καλός προπονητής αν έχει
θυμάστε ότι αυτός θα έχει λοιπόν 5 σχέσεις, τους 5, και αυτοί μόνοι τους θα έχουν 10. Καταλαβαίνετε τώρα την πολυπλοκότητα και γι' αυτό μερικές φορές στις ομάδες τσακώνονται οι παίχτες, είναι φίλοι, ή δεν παίζουν μαζί, ή παίζουν μαζί και πρέπει αυτό να το διαχειριστεί ο προπονητής. Είναι δύσκολο. Άρα, κοιτάξτε τώρα πώς πάει. Άμα το σκεφτούμε με αυτόν τον τρόπο, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτούμε ότι στο σχολείο είναι μερικοί από εσάς που θεωρούν ότι γίνουμε στο σχολείο επειδή είναι αναγκαστικό. Έτσι δεν είναι? Άρα, μερικοί από εσάς, άμα δεν ήταν αναγκαστικό το σχολείο, δεν θα πήγαινε. Θα μιλήσουμε τώρα για αυτό. Και που το πιστεύουν πραγματικά. Άρα δεν θέλω να σηκώσετε το χέρι για να μου δείξετε ποιος είναι ή όχι. Δεν με ενδιαφέρει. Θα σας ανακαλύψω και αποκαλύψω για ποιο λόγο. Έχετε ποτέ σκεφτεί γιατί το σχολείο είναι υποχρεωτικό? Γιατί? Είναι δύσκολο για εσάς να σκεφτείτε κάτι θετικό. Λοιπόν, για να καταλάβετε τι γίνεται. Η μεγάλη αλλαγή θα γίνει το 1870. Είναι ο περίφημος Ζουλ Φερί, είναι αυτός που θα αποφασίσει στη Γαλλία ότι θα είναι υποχρεωτική εκπαίδευση. Τεράστιο θέμα, γιατί αυτό που ξεχάσατε στο ενδιάμεσο, ότι είμαστε το 2015, είναι ότι εσείς, αν δεν πηγαίνετε σχολείο, θα δουλεύατε όλοι. Άρα, επειδή δεν θα έχετε καθόλου γνώσεις, θα ήσασταν όλοι εργάτες. Όλοι. Εργάτες σε διάφορους τομείς. Αυτό δεν μας πειράζει. Δεν το λέμε ότι μας ενοχλεί. Αλλά η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι επειδή δεν έχετε καμία γνώση, θα ήσασταν τσιράκια. Σιγά σιγά από τσιράκια θα ανεβαίνατε σκαλοπάτι, μέχρι να φτάσετε στο επίπεδο ας πούμε του μάστορα και μετά του πρωτομάστορα. Εντάξει, το πάρουμε. Είναι μερικοί που δεν φτάνουν ποτέ σε αυτό το επίπεδο, μην ανησυχείτε. Το πρόβλημα ποιο είναι? Αυτό που ξεχάσατε είναι ότι πριν τον καταναγκασμό να πάτε στο σχολείο, υπήρχε η καταπάτηση των δικαιώματών σας. Δηλαδή πριν δεν σας ρωτούσαν οι γονείς αν θέλετε να δουλέψετε τη γιο. Άρα, επεμβαίνει λοιπόν η ανθρωπότητα, αν θέλετε, και λέει τα παιδιά θα τα αφήσετε ήσυχα μέχρι να είναι αρκετά μεγάλα για να επιλέξουν αυτά τι θέλουν να κάνουν. Τεράστιο θέμα. Άρα στην πραγματικότητα, είναι ένα άλλο θέμα και το λέω και τώρα και στους καθηγητές, και μερικές φορές και αυτοί μπερδεύονται και ακολογούνται βλακωδώς για τον στόχο του σχολείου. Το σχολείο δεν είναι φτιαγμένο για να σας βρει δουλειά. Καμία σχέση. Γιατί άμα ήταν φτιαγμένο να σας βρει δουλειά, θα ήταν ηλίθιο, γιατί είχατε ήδη δουλειά πριν να εμφανιστεί το σχολείο. Θα ήσασταν στα κτήματα, στην εργατιά, τα τσιράκια κτλ. Άρα, στην πραγματικότητα το σχολείο είναι σπρώχνει το παιδί και λέει, όσο εγώ θα το σπρώχνω μέχρι να αποκτήσει γνώση και να γίνει ανθρώπινο, εσύ το αφήνεις ήσυχο. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν, ενώ το σχολείο είναι φτιαγμένο για να σας προστατεύει από την αδικία των γονιών, οι οποίοι δεν φταίνουν αναγκαστικά. Ξέρετε, δεν λέω ότι είναι το δικό του πρόβλημα, δηλαδή μέχρι το 18ο αιώνα δεν είναι ότι οι γονείς έφταιγαν. Οι γονείς θεωρούσαν ότι ήταν φυσιολογικό. Και να ξέρετε ότι οι γονείς έκαναν τότε πολλά παιδιά, γιατί πολλά πέθαιναν και λόγω εργασίας. Άρα έπρεπε να έχουν χέρια. Άμα σκεφτείτε ότι πριν μερικούς αιώνες εσείς ήσασταν μόνο χέρια τους γονείς,
ενώ τώρα είσαστε μπελάς. Δηλαδή, όχι μόνο είστε χέρια άχρηστα, αλλά πρέπει να βάζουν και λεφτά για τα χέρια σας. Γιατί πρέπει να ασχοληθούν και με το μυαλό σας. Αν ξέρετε πόσοι γονείς θυσιάζονται για να έχουν μια παιδεία τα παιδιά τους, ενώ πριν θα μπορούσαν να μην έχουν απολύτως τίποτα. Και το ενδιαφέρον είναι ότι σιγά σιγά το ξεχνάμε. Αυτό βέβαια είναι από άγνοια, μερικές φορές και από βλακεία. Και στους αθλητές δεν έχει κανένα που έχει γραβάτα εδώ. Α, ναι. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Μερικές φορές ξεχνάμε για ποιο λόγο γίνεται κάτι και μετά είμαστε άδικοι. Η γραβάτα είναι φτιαγμένη για να κρύψει τα κουμπιά. Γιατί όταν φτιάχτηκαν τα πράγματα που ανοίγουν με κουμπιά, η κοινωνία θεωρούσε ότι αυτό είναι χυδαίο. Θέλει να πει ότι μπορείς να τα ανοίξεις γρήγορα. Που θέλει να πει και το άλλο. Είναι πιο οριζόντιο. Άρα, για να μην δείξουμε αυτή τη χυδαιότητα, βάλαμε τη γραβάτα. Κοιτάξτε τώρα πώς πάει. Μετά από καιρό, οι άνθρωποι ξέχασαν ότι η γραβάτα φτιάχνει αυτό το λόγο. Άρα μετά εμφανίστηκαν κοντές γραφάτες. Που είναι αστείο, εφόσον ο στόχος ήταν να κρύψουν αυτό που είναι κάτω από τη γραβάτα. Και έχουμε λοιπόν και ανθρώπους που είναι της μόδας και βάζουν και τη γραβάτα έτσι. Άρα για τα αγόρια που δεν έχουν καταλάβει ακριβώς τι γίνεται, είναι σαν να έχει ξεχάσει για ποιο λόγο έχει φερμουάρ, το αφήνεις ανοιχτό και επειδή είναι άχρηστο, βγάζεις και το σόβρακο απ' έξω και νιώθεις πίσω. Άρα, το σόβρακο είναι να μην πω το άλλο, που είναι να είναι δικό σας. Άρα, η ιδέα είναι ότι μερικές φορές όταν ξεχνάμε το λόγο, το αλλιώς, και εδώ είναι πάλι το ίδιο, αυτή την περίοδο το βλέπετε πολύ συχνά, έχετε παιδιά που λένε ότι εντάξει, το σχολείο δεν είναι καλό, μας αναγκάζουν, εγώ δεν θα ήθελα να πάω. Το ωραίο είναι ότι όταν τους λέτε εντάξει, σήμερα θα αποφασίσουμε ότι δεν υπάρχει πια σχολείο και τους λέτε τι δουλειά θα έκανες, είναι μερικές φορές που λένε νηπιαγωγός. Αφού δεν θα έχει. Πρώτα απ' όλα δεν μπορούν να φανταστούν πώς θα έκανε σπουδές χωρίς να υπάρχει σχολείο και μετά νηπιαγωγός με ποιον. Αφού δεν έχει κανένα. Για να καταλάβετε μερικές φορές ότι θεωρούμε μόνο το εμπόδιο. Άλλες φορές θεωρείται ότι η ιστορία είναι βαρετή. Γιατί είναι παπαγαλία κτλ. Μερικές φορές έχετε δίκιο, είναι παπαγαλία. Το θέμα είναι πώς κάνουν το μάθημα. Αλλά η ιστορία έχει μεγάλη σημασία. Για ποιο λόγο? Γιατί έτσι γινόμαστε άνθρωποι. Εντάξει. Σίγουρα το έχεις αυτό. Δεν το έχεις. Φαίνεται. Εντάξει. Τσίκο. Εγώ. Θα πάρω ένα παράδειγμα με αυτόν εδώ. Μην είστε βουλώνες. Δεν είναι ανάγκη καθηγητές κάθε φορά να σας πει να το βουλώσετε. Βουλώστε το μόνοι σας. Δεν έχει πρόβλημα. Δηλαδή είναι σαν να μην καταλαβαίνετε, ας πούμε. Λοιπόν, αυτός εδώ δικό σας είναι. Ωραία. Θα θεωρήσουμε ότι είναι πάρα πολύ. Μην χαμογελάτε. Λοιπόν, θα θεωρήσουμε ότι είναι πάρα πολύ έξυπνος, αλλά δεν έχει μεγάλη μνήμη. Για όσους δεν το πιστεύουν αυτό, να ξέρετε ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ασθένεια και έχουν μνήμη που διαρκεί μόνο 5 λεπτά. Αυτοί βάζουν παντού χαρτάκια στο σπίτι τους για να θυμηθούν τι πρέπει να κάνουν. Και να θυμάστε για τους πιο μεγάλους, γιατί τώρα εδώ μπορεί να κοροϊδεύετε, αλλά μπορεί αυτός που είναι πολύ έξυπνος και δεν έχει μνήμη να είναι ο παππούς σας που έχει Alzheimer. Και αν πιστεύετε ότι εσείς ποτέ στην οικογένειά σας δεν θα αντιμετωπίσετε κάποιον με Alzheimer, να ξέρετε τι μπορεί να σας συμβεί σε εσάς τους ίδιους. Άρα, στον Alzheimer, κάθε φορά που βλέπει κάποιον καινούριο, νομίζει ότι είναι εντελώς άγνωστος. Άρα, ακόμα και όταν βλέπει το παιδί του. Εδώ λοιπόν, το ερώτημά μου είναι το εξής. Αυτός είναι πάρα πολύ έξυπνος, αλλά δεν έχει μνήμη. Οκ, τι κάνει.
Είναι μερικοί από εσάς που θεωρούν ότι φτάνει να είσαι πολύ έξυπνος. Το θέμα είναι ότι αυτός δεν ξέρει το παρελθόν του. Δεν έχει παρελθόν. Έχει διάρκεια μόνο 5 λεπτά. Κάτσε τώρα να μην σε πειράζω. Και το πρόβλημα είναι το δικό σας. Εσείς πάνω κάτω θεωρείτε ότι όλη η ανθρωπότητα γεννήθηκε εφόσον γεννηθήκατε. Δηλαδή πριν δεν έκαναν τίποτα. Εντάξει, κοιμόταν όλοι, ξαφνικά γεννηθήκατε, όποιοι είναι όλοι εδώ. Και ξαφνικά στην ιστορία σας μαθαίνουν γεγονότα για μια εποχή που εσείς ξέρετε ότι δεν ήσασταν εδώ. Δεν σας έγινε και αυτό. Εντάξει. Τώρα η διευθύντρια έφτασε στο σχέδιο Ανάνα, αυτό είναι εύκολο, γιατί ήταν πριν 11 χρόνια, ήταν ακόμα εδώ. Αλλά αν έκανε αυτή την αναφορά στο νηπιαγωγείο, θα είχε ένα θέμα. Γιατί δεν είχαν γεννηθεί τότε. Βλέπετε. Χρειαζόμαστε χρόνο στις ανθρώπινες σχέσεις, τον οποίο πρέπει να τον χάσουμε για να το επενδύσουμε. Βλέπετε αυτό. Ας πούμε, εγώ τώρα σας κάνω ένα μάθημα το οποίο το ξέρετε. Άρα, χάνω χρόνο, θα σου ξαναλέω τα ίδια. Κοιτάξτε όμως τι γίνεται. Πόσοι είσαστε εδώ? 146 παιδες. Ας πούμε ότι είναι 150. Εγώ τώρα θα χάσω χρόνο και θα ξαναπώ μία φορά αυτό που ξέρω και εσείς θα το ακούσετε 150 φορές. Στην πραγματικότητα, χάρη στην κυρία, μπορώ να μιλήσω κατευθείαν σε 150 ανθρώπους, χάνοντας εγώ μία μονάδα και η ανθρωπότητα κερδίζει 150 μονάδες. Τώρα θα έχετε και εσείς αυτές τις γνώσεις την ώρα που θα μιλήσουμε. Το θέμα είναι ότι αν εγώ λοιπόν αποφασίσω ότι δεν θέλω να χάσω χρόνο, δεν θα κάνω ποτέ το δάσκαλο. Θα κάνω την έρευνά μου, μόνος μου. Για να ξέρετε. Άρα, οι δάσκαλοι που, όταν λέω δάσκαλοι εννοώ καθηγητές, αυτό το εννοώ. Οι δάσκαλοι που έχετε είναι οι επαγγελματίες για το χάσιμο χρόνο. Αν το σκεφτείτε λίγο πιο σοβαρά, θα καταλάβετε, εκτός από τους κόπανους που δεν κάνουν αυτή τη δουλειά για το λειτουργήμα, ότι στην πραγματικότητα θυσιάζονται γιατί για χρόνια της ζωής τους θα πούν αυτά που ξέρουν. Εντάξει, δηλαδή ας πούμε, παίρνετε την κυρία της Ζαντσιά εδώ και της... Είναι καμουφλάζ. Είναι καμουφλάζ, εντάξει, έχεις και δεύτερη θέση. Πόσα χρόνια κάνεις? Το λειτουργήμα. Ναι. Λίγα. 6. Ωραία, δεν πειράζει. Εγώ θα σου βάλω 5. Θα πω ότι δεν ήσουν έτοιμοι στο πρώτο και μετά έμαθες λίγο. Για ποιο λόγο? Την πρώτη φορά το είπες μία. Από τη δεύτερη φορά άρχισες να ξαναλέσεις. Και ρωτάω, έχετε ποτέ σκεφτεί ότι αν κάποιος σας έβαζε να ξαναλέτε τα ίδια πράγματα προς όφελος των άλλων, θα ήταν μια θυσία? Θυσία. Όχι, διπλώνα. Όχι. Θα το πω πολύ απλά, σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Εγώ, ας πούμε, είμαι υπάλληλος του ταχυδρομείου και εσείς έρχεστε για να πάρετε γραμματόσημο. Αλλά δεν ξέρετε την τιμή. Ξέρετε ότι πόσες φορές θα πω την ίδια τιμή? Αλλά σε κάποια φάση θα αποφασίσω να γράψω την τιμή και να μην το λέω. Αυτό που δεν έχετε νιώσει είναι ότι τον δάσκαλο δεν μπορείς να βάλεις ένα βιβλίο και να λες αυτός διάβασε το χωρίς δάσκαλο. Γιατί αυτό δεν θα μας καθόλου, μην ανησυχείτε. Αλλά τι γίνεται? Ο δάσκαλος θα παίξει πάνω στις ανθρώπινες σχέσεις. Και γι' αυτό, άμα προσέξετε, μερικά μαθήματα τα αγαπάτε ή τα μισείτε, είναι λόγω δασκάλων. Το πιο ωραίο είναι ότι δεν είναι λόγω του εαυτού σας. Καταλάβετε. Είχατε, ας πούμε, ένα δάσκαλο στο γυμνάσιο, τον οποίο αγαπούσατε πάρα πολύ, κάθε φορά που μιλούσε, λέγατε πω τι λέει, ξαφνικά χαμίσατε αυτό το μάθημα. Τώρα βάζετε έναν κόμπανο στη θέση του και το μισείτε αυτό το μάθημα. Δηλαδή δεν θες να ακούσω. Και ας πούμε η διευθύντρια μερικές φορές, όχι αυτή η συγκεκριμένη, οποιαδήποτε, έχει να διαχειριστεί το γεγονός ότι το ίδιο μάθημα γίνεται στην άλλη αίθουσα
Η μία αίθουσα λέει είναι πάρα πολύ ωραίο και η άλλη λέει ότι είναι χάλια. Και λες, μα δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Άρα, στην πραγματικότητα, άμα το σκεφτείτε λίγο πιο ορθολογικά, θα καταλάβετε το εξής. Ο δάσκαλος όταν μπαίνει μέσα στην αίθουσα, είναι για να χάσει χρόνο, για να τον επενδύσει πάνω σας και λαξεύοντας, αν θέλετε, τον μαθητή, μετά από χρόνια, όταν του ζητάνε το έργο του, είναι οι μαθητές του. Το παράδειγμα που είναι το πιο απλό, είχαμε αναφερθεί σε αυτό, το υπενθυμίζω, ο Μικελάντζελο, που ήταν πολύ καλός στο παιδί, έλεγε εγώ δεν λαξεύω την πέτρα για να κάνω άγαλμα. Απελευθερώνω το άγαλμα του πέτρα. Δηλαδή, είχε αρκετή νοημοσύνη για να φαντάζεται το άγαλμα μέσα στην πέτρα που του έχει φέρει και βλέποντας το, συνήθως δεν βλέπει τίποτα, χτυπάει την πέτρα για να το απελευθερώσει. Αν σκεφτείτε ότι όταν έρχεστε στο σχολείο για πρώτη φορά, είστε όλοι πέτρες. Διάφορα πέτρες, δεν έχει σημασία, διάφορα μεγέθη. Αλλά είναι πέτρες και κανένας δεν έχει αξέψει αυτόν τον τρόπο. Και να ξέρετε, τώρα μιλάω για τους γονείς σας. Οι γονείς σας αγαπάνε, αυτό είναι δεδομένο, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι ακόμα και αν σας αγαπάνε οι γονείς σας, δεν είναι ικανοί να δουν το άγαλμα. Είναι πολλά παιδιά που έχουν σωθεί, δεν λέω ακριβώς αυτή τη λέξη, έχουν σωθεί από το σχολείο και τους έχουν εντοπίσει δάσκαλοι που οι γονείς δεν θα τα έδιναν τόσο σημασία σε έναν τομέα. Ενώ ο δάσκαλος θα πάει να δει τον γονέα, θα του πει, ξέρει, το παιδί έχει μια τάση σε αυτό, θα κάνετε κάτι και θα πει όλος, εγώ δεν το έχω προσέξει. Ενώ εσείς μπορείτε πολύ γρήγορα, με τον χρόνο που λειτουργείτε στο σχολείο, να το δείτε. Για ποιο λόγο? Θα μου πείτε, είναι δυνατόν, ας πούμε, ο δάσκαλος να με ξέρει καλύτερα από τον πατέρα μου? Πιστεύετε αυτό? Ναι ή όχι? Οκ. Άρα, ας πούμε ότι δεν γίνεται. Εσύ όταν είσαι άρρωστο, φωνάζουν γιατρό? Ναι. Ο γιατρός σε ξέρει καλύτερα από τον πατέρα σου? Όχι. Ναι. Τότε οι γονείς σου είναι βλάκες. Γιατί? Καταλάβες? Ναι, γιατί άμα πηγαίνεις... Οι γονείς μου ξέρουν καλύτερα από την πυθικηρό μου. Τότε γιατί οι γονείς σου πάνε να δουν τον γιατρό που δεν σε ξέρει? Επειδή ο γιατρός είναι η δουλειά του, είναι η ειδικεύσή του. Είναι ειδικευμένος σε τι? Άμα είναι κάποιος άρρωστος να ξέρει τι άρρωση έχει. Το σώμα σου. Στην πραγματικότητα όμως, όσο αφορά το σώμα σου, σε ξέρει καλύτερα. Και εδώ είναι το παράδοξο. Γιατί οι γονείς τους έχουν φτιάξει, σε ξέρουν εδώ και χρόνια, και όλες πηγαίνεις και μετά από 1-5 λεπτό λέει έχει αυτή την ασθένεια. Πώς νιώθεις τώρα? Το είχε σπουδάσει εκεί εδώ. Ακριβώς. Αυτός ο άνθρωπος... Το ίδιο σημαίνει και με εμάς τους δασκάλους όμως. Ναι, αυτό. Άρα τους γνωρίζουμε καλύτερα. Εκεί το πάω. Απλώς της έδωσα το παράδειγμα με τον γιατρό για να είναι πιο ξεκάθαρο. Άρα ξαναλέω με τον γιατρό. Στην πραγματικότητα έχουμε τους γονείς οι οποίοι απευθύνονται σε έναν ειδικό, ο οποίος είναι ο γιατρός. Αυτός σε μερικά λεπτά θα καταλάβει τι έχετε. Μετά σας λέει θα πάρετε αυτά τα φάρμακα. Το λέω απλό, εντάξει. Μερικές φορές να ξέρετε ότι οι γιατροί σας λένε δεν έχετε τίποτα. Ξαναφεύγουν οι γονείς. Και το πιο ωραίο, αυτό είναι από τα πιο ωραία παραδείγματα της διδασκαλίας. Φεύγετε, δηλαδή εσύ είσαι λίγο χάλια. Σε πάει η μάνα σου. Θεωρεί ότι είσαι άρρωστο. Βλέπει τον γιατρό. Ο γιατρός λέει δεν είναι άρρωστο. Φεύγουν χαρούμενοι. Δεν έχει δώσει κανένα φάρμακο. Απλώς έχει δώσει γνώση ότι δεν ήταν ασθένεια, θα περάσει αμέσως. Άρα, η ιδέα ποια είναι? Η ιδέα είναι ότι απευθυνόμαστε σε έναν ειδικό του άσχετου σε σχέση με τον δικό μας. Το θέμα είναι αυτό που δεν υπολογίζουμε είναι το εξής και είναι το ίδιο με τους δασκάλους. Ένας πατέρας πόσα παιδιά γνωρίζει? Τα δικά του. Πόσα είναι?
Όσα κάνω. Ναι, το θέμα όσα κάνει, ακόμα και ο Καναζανόβα να ήταν, δεν κάνει τόσα παιδιά όσο έχουν οι δάσκαλοι παιδιά. Άρα, στην πραγματικότητα, όταν μπαίνουμε σε μια τάξη, οι δάσκαλοι, σε σχέση με την θεωρία σχέσεων και τις ανθρώπινες σχέσεις, έχουν δει εκατοντάδες παιδιά. Που αυτό δεν μπορεί ποτέ να γίνει. Και αυτό έχει ενδιαφέρον, γιατί άμα πάρετε τώρα τους γονείς που είναι και αυτοί οι δάσκαλοι, στην πραγματικότητα με τα παιδιά δεν θα πάνε και τόσο καλά. Γιατί εξαιρετικά, ξέρετε, δεν θα πάνε καλά. Θα πάνε καλά γιατί όταν αυτοί παίζουν τον δάσκαλο, το παιδί βλέπει τον γονέα. Δηλαδή κάθεται δίπλα, θα πάρω την αγαπημένη μου γύρω, κάθεται δίπλα από το παιδί, θα σου κάνω μάθημα, και από λίγο λέει πεινάω. Ξαφνικά ξαναέρχεται η μάνα και λέει τώρα είναι δυνατόν να μην το αφήσω να. Ενώ βέβαια το παιδί δεν θα λέγει ποτέ σε έναν ξένο που έχει πάει μία ώρα να κάνει μάθημα πεινάω. Άρα, μόλις σηκωθεί η μάνα, έχει χάσει το παιχνίδι. Πάει, δεν είναι πια δασκάλα, τέλος. Ανάποδα, όταν είναι δασκάλα και παίζει τον ρόλο του γονέα, μερικές φορές βλέπουν τη δασκάλα και έχει ενδιαφέρον όταν εξελίσσονται τα παιδιά. Λένε στη μάνα, μιλάει σαν δασκάλα. Δεν που υπάρχουν βιωματικά. Άρα, η ιδέα ποια είναι. Ο καλός ρόλος στη σωστή θέση την κατάλληλη ώρα. Άρα μπορούμε να παίξουμε διάφορους ρόλους, είναι όπως το θέατρο, και το ίδιο είναι και με τους ανθρώπους. Εδώ λοιπόν με τους μαθητές, αυτό που έχει μια δυσκολία είναι ότι επειδή εσείς θυμάστε μόνο ότι είναι αναγκαστικό το σχολείο, άρα και σκεφτείτε όταν δεν έχετε μάθει μάθημα εσείς. Μιλάω για τα άλλα σχολεία, εσείς πρέπει να το κάνετε πάνω. Και εσείς τους άλλους. Εσύ πάστε ένα μάθημα και δεν το έχετε πάρει. Ναι, και μπαίνεις τώρα σε αυτό το μάθημα και είναι μέσα. Λέω, παιδιά, τώρα θα κάνω ερωτήσεις σε μερικούς από εσάς. Πώς είναι? Θα δείτε ότι ξαφνικά αυτό είναι ωραίο που ξέρουν όλοι οι δάσκαλοι, όταν το ξέρει ο μαθητής, δεν ξέρει ο μαθητής, όταν ξέρει, δεν ξέρει αν όχι το ξέρει, τέτοιου τύπου μπορώ να κρυφτώ πίσω από το βολίδι και την κόλλα. Και είναι μια ωραία προσπάθεια, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο, προσπαθούν κάθε φορά να μην κοιτάξουν τα μάτια. Άρα είναι πολύ ωραίο ότι θα δώσω ένα παράδειγμα σε έναν άλλο τομέα. Διδάσκω και στη σχολή ηθικής άμυνας και εκεί πέρα έχουν και κατάσκοποι. Δουλεύουν σε μια υπηρεσία. Το ωραίο είναι ότι όλοι οι άλλοι είναι ντυμένοι στρατιωτικοί. Αυτοί επειδή είναι κατάσκοποι είναι ντυμένοι στα πολιτικά. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν όλοι οι άλλοι είναι στρατιωτικοί βλέπετε αμέσως ποιοι είναι. Βλέπετε πόσο γελίο είναι. Αλλά αυτή η υπηρεσία τους λέει να ντυθείτε πολιτικά να μην φαίνεται. Ο χώρος που πάνε είναι όλοι στρατιωτικοί και είναι όλοι με στολή. Άρα κάνει καραμπάτ 2. Εδώ λοιπόν είναι το ανάλογο. Πάτε σε μια αρχή γυμνιστών και εσείς είστε στημένοι με μαγιό. Και λέτε δεν θα βρει κανένα. Θα δείτε ότι όλοι θα κοιτάξουν εσάς. Δεν έχουμε το ίδιο. Όταν δεν ξέρουμε το μάθημα, νιώθουμε ότι όλα που ξέρουμε δεν το ξέρουμε. Και σαν είναι γραμμένο. Δεν έχουμε μάθει τίποτα. Και θέλω να σου λέει αυτό, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν είμαστε εδώ πρέπει να γελάμε κι εμείς. Κάνει αργές στιγμές. Εσύ, την ώρα που κάνεις το εσύ, όλοι αρχίσουν στην πορεία του δάκτυλου. Μετά βλέπετε την ανακοίνωση στην πορεία. Αυτό λοιπόν είναι σαν διαφυγής ορχήστρας. Εσύ, άρα θα δείτε ότι μερικοί που το παίζουν ψηλή, σε μερικές καταστάσεις κάθονται λίγο πιο έτσι. Ελάτε με Ελένη. Όταν βλέπετε τους ψηλούς να κάθονται πιο χαμηλά,
μπορεί να υπολογίσετε ότι δεν έχουν ιδέα για το μάθημα. Τι δεν με κοιτάει. Η ιδέα στη θεωρία των ανθρώπινων σχέσεων είναι το εξής, τώρα είναι λίγο πιο παράξενο. Πρώτα απ' όλα έχουμε την τάση να θεωρούμε ότι είμαστε εμείς και οι άλλοι. Άρα θα πάρω εσάς. Θα πεις ότι είπες και εγώ. Δεν είσαι εσύ εγώ. Άρα κανονικά εσύ θα πεις ότι είσαι εμείς. Το θέμα είναι ότι το εμείς είναι ο πολλαπλασιασμός από το εγώ. Οι άλλοι δεν είναι εγώ. Εντάξει. Σιγά σιγά όμως αυτό το προσεκτόμαστε. Θα το πάρουμε έτσι. Άρα θα πω, ας πούμε, ο ένας, οι άλλοι. Μία, ο άλλος. Όταν λέω ο άλλος, είναι ο πιο σύνομος τρόπος να μιλήσω για αυτό. Εσύ λοιπόν αρχικά λες εγώ και οι άλλοι. Μετά σκέφτεσαι ότι η διπλανή σου πρέπει να έχει νοημοσύνη. Αλλά δεν είναι λες, μα και οι άλλοι λέει Δεν ακούμε να είσαι. Άρα ξαφνικά εσύ συνειδητοποιείς ότι εσύ και αυτή οι άλλοι. Δεν ακούμε. Τότε για σένα αυτή είναι η άλλη άλλη. Αν το σκεφτείτε, αρχικά, επειδή γίνουμε άνθρωποι, θεωρούμε ότι είναι το εγώ που είναι το πιο σημαντικό. Όλος μπορεί να πεθάνει δίπλα μας, εμείς άμα είμαστε εντάξει, είναι όλα καλά. Ναι. Αυτό είναι το γάμα 1. Και εδώ το γάμα Εγώ μπορώ να μετακινηθώ όπου θέλετε. Απλώς εδώ έχω αναμεταδότη και νομίζω ότι είναι εντάξει. Να ξανά από εσάς. Λοιπόν, όταν είμαστε στο πλαίσιο αυτό, αρχικά λέμε εγώ, μετά λέμε ο άλλος και μετά λέμε ο άλλος άλλος. Όταν λέμε, ας πούμε, ότι είμαστε άνθρωποι, πρέπει να καταλάβουμε ότι για να γίνουμε άνθρωποι, πρέπει να γίνουμε πρώτα συνάνθρωποι. Θα μου πείτε, είναι παράξενο αυτό. Θέλει να πει ότι πριν κάνουμε ζωή, πρέπει να έχουμε συζωή. Άρα θέλει να πει ότι άμα πάρω έναν από εσάς και πω ποιο είναι το πιο σημαντικό, εσύ ή ο διπλανός σου. Δεν σας βάλω να απαντήσετε για να μην εκτεθούμε. Αλλά στην ουσία θα πείτε εγώ. Άμα σας πω ποιο είναι το πιο σημαντικό, εσύ ή οι άλλοι. Όλος μπορεί να συνεχίσει να λέει εγώ. Κάνει όμως ένα στρατηγικό λάθος. Άμα εξαφανιστεί το εγώ, η ανθρωπότητα είναι μια χαρά. Άμα εξαφανιστούν όλοι οι άλλοι, εσύ που είσαι μόνο το εγώ, δεν είσαι η ανθρωπότητα. Και φαντάσου τώρα να είσαι η μόνη, εδώ ας πούμε όλοι αυτοί είναι νεκροί και είσαι η μόνη. Να ξέρετε ας πούμε ότι στις γενοκτονίες το πρόβλημα που έχουν οι επιζώντες είναι ότι έχουν ενοχές γιατί είναι οι μόνοι που έχουν ζήσει. Και λένε τι είναι η γενοκτονία. Η γενοκτονία είναι μια συστηματική καταστροφή που γίνεται συνήθως από έναν κρατικό φορέα εναντίον ενός πληθυσμού. Όπως έκαναν οι Γερμανοί τους Εβραίους. Αυτό. Όπως έκαναν και οι Τούρκοι τους Αρμένιους, εφόσον σήμερα θα έχουμε, εννοώ φέτος, θα έχουμε την επέτειο για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας στην Αρμενία. 1915-2015. Άρα, εδώ λοιπόν φαντάσου ότι είναι παράξενο γιατί αυτοί που επιζούν έχουν ενοχές ότι ζουν ακόμα. Για ποιο λόγο? Γιατί όλοι οι δικοί τους έχουν εξαφανιστεί. Εδώ λοιπόν αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι με τις ανθρώπινες σχέσεις αυτό που έχει σημασία είναι οι άλλοι. Θα μου πείτε τι βλακεία αφού δεν θα εξελιχθώ εγώ. Άρα θα πάρουμε εδώ τις 4 και σένα σε βάζω μέσα και θα δούμε τι είναι το εξής. Ας πούμε ότι είναι εγώ.
Αυτό δεν είναι μια ομάδα, αυτό είναι μια παρέα. Όταν πάτε σε παρέες είναι απλώς για να δείτε το εγώ σας. Γι' αυτό πηγαίνετε με ανθρώπους που σας μοιάζουν. Ενώ όταν πάτε σε μια ομάδα πηγαίνετε για να δείτε το συμπληρωματικό σας. Λοιπόν, τώρα ας πούμε ότι παίρνουμε αυτήν εδώ και λέει το πιο σημαντικό δεν είμαι εγώ, είναι αυτές οι τρεις. Παίρνω αυτήν εδώ και λέει το πιο σημαντικό δεν είμαι εγώ, είναι αυτές οι τρεις. Και συνεχίζω. Τώρα έχετε καταλάβει ότι η κάθε μία ασχολείται με τις άλλες τρεις. Ξεχωριστά. Άρα προστατεύονται καλύτερα. Γιατί η κάθε μία έχει τρεις που ασχολούνται μαζί της. Άρα το ξανακάνω το πρώτο. Εγώ. Ο κάθε ένας έχει έναν που ασχολείται μαζί του. Αυτό λέγεται ο εγωισμός. Όταν κάνουμε το δεύτερο σκέλος, ο κάθε ένας έχει τρεις που ασχολούνται μαζί του και αυτό είναι ο αλτρουισμός. Όταν είστε αλτρουιστές, τότε είστε πιο ανθρώπινοι. Αλλά το πιο ωραίο δεν είναι αυτό. Γιατί αυτό είναι κατανοητό. Το πιο ωραίο είναι ότι είστε πιο ανθεκτικοί. Ένας λαός, όταν πονάει για τους δικούς του, προστατεύεται πολύ περισσότερο όταν κοιτάζει μόνο τον ποπό του. Και το θέμα είναι ότι στα 4 εγώ, όταν ο ποπός σου θα έχει πρόβλημα, αυτές οι τρεις δεν θα ασχοληθούν με σένα. Και θα είσαι πάνω στο γιατρό. Είναι δικό του πρόβλημα. Εγώ είμαι. Όταν όμως θα ασχοληθούν και πρέπει να κάνουν κάτι που είναι όλοι μαζί, τότε θα δείτε ότι τελικά όταν είστε σε μια ομάδα, νομίζουμε πολύ συχνά ότι το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να είστε ο καλύτερος. Να δώσετε το καλύτερο εαυτό σας. Το έχετε ακούσει αυτή τη βλακεία. Στην πραγματικότητα, όταν είστε σε μια ομάδα, πρέπει να δίνετε την ευκαιρία στους άλλους να δώσουν το καλύτερο εαυτό τους. Που σημαίνει εδώ σε αυτή την ομάδα ότι όταν κάνουν αυτές να είναι οι καλύτερες, είναι μόνο 4 με 1, ενώ όταν προσπαθούν για τις άλλες, είναι 4, αλλά η κάθε μία έχει τριπλή προσπάθεια πάνω της. Δηλαδή, να το πω πιο απλά, θέλουμε να παίξουμε μπάσκετ, αυτές θέλουν όλοι να πάρουν την μπάλα και να το βάλουν το καλάθι. Άρα θα βάλουν ένα καλάθι, τώρα βάλουμε την άλλη ομάδα, φανταστείτε ότι αυτές θέλουν να δώσουν πάσα στην άλλη. Η κάθε μία θα δεχτεί 3 πάσες για να βάλει καλάθι. Στην πρώτη περίπτωση δεν θα δεχτεί καμία πάσα. Θα δείτε ότι η δεύτερη ομάδα κερδίζει πάντα. Ναι. Μπορώ να πω κάτι, βεβαίως. Και η κοπέρα μετά. Κύριε, γιατί να μην νοιάζονται ο καθένας για τον εαυτό του και για τους άλλους? Είναι πολύ ωραίο αυτό. Και συνήθως λένε, ας αρχίσουμε από σένα και μετά πας στον επόμενο. Και το θέμα είναι ότι σπαταλάς τόσο πολύ χρόνο πάνω σε... Την ερώτηση λέει, γιατί να μην ασχοληθούν επιπλέον, άσχετα από αυτές τις δύο περιπτώσεις, πρώτα με τον εαυτό τους και με τους άλλους. Όχι πρώτα. Μαζί. Μαζί, ας το πούμε μαζί. Το θέμα είναι ότι σπαταλάς τόσο πολύ χρόνο με το δικό σου που αφήνεις πολύ λίγο για τους άλλους. Γι' αυτό θυμάστε τι λέει ο Χριστός. Αγαπάτε αλλήλους. Γιατί η ιδέα είναι ότι άμα ο καθένας αγαπάει τους άλλους, έχουμε περισσότερη αγάπη. Άμα ο καθένας αγαπάει μόνο τον εαυτό του, έχουμε πολύ λιγότερη. Και άμα κάνουμε αυτό που λες, θέλει να πει ότι έχουμε δώσει λιγότερη αγάπη στον άλλο. Εφόσον ασχολήθηκες και με σένα. Το ωραίο είναι ότι αυτό έχει επιπτώσεις και στη στρατηγική. Ενώ φαίνεται να είναι μόνο θρησκευτικό, καμία σχέση. Άμα δείτε, ας πούμε, τους Σπαρτιάτες, πώς είναι σε μία φάλαγγα, είναι ο ένας προστατεύει τον άλλο. Δηλαδή, εγώ αφήνομαι εντελώς τον διπλανό μου, τον συμμαχητή, και λέω, εσύ θα με προστατεύεις και εγώ θα προστατεύω αυτόν. Δηλαδή έχετε μια ασυμμετρία, το ξέρετε άμα έχετε μελετήσει λίγο, άμα έχετε ένα δόρυ και μια ασπίδα, άμα βάλετε την ασπίδα μπροστά σας έτσι, ο εγώ, είστε άσχετοι. Δεν βλέπετε τίποτα. Φαντάζομαι εκεί πίσω από την ασπίδα. Ελπίζω να μην με δουν. Το φαντάζεστε. Ωραία. Ναι.
Άρα την ασπίδα την έχετε από εδώ, το δώρο το έχετε από εδώ και να ξέρετε ότι όταν κάνουμε και ακόμα και τη μακεδονική φάλαγγα είναι ακόμα πιο εξελιγμένο, διότι μπορεί αυτός που είναι μπροστά να πατάει πάνω στον ώμο του το δόρυ του άλλου. Άρα όταν είναι έτσι όλα τα δόρυ, μας κάνει σαν να είναι σκατζόχυρος. Άρα δεν έρθει κανένας. Άμα έτσι με το ένα. Φαντάζεσαι. Εντάξει, θα το κάνω, να καταλάβετε. Εγώ έχω ένα δόρυ τώρα. Μην πλησιάσει. Φαντάζεστε, το γελίο. Μετά βάζω στην ασπίδα κιόλας. Μην πλησιάζετε. Μολόν λαβέ. Το φαντάζεστε. Και μετά λέω, ίσως να μην με δουν τώρα. Λοιπόν, έχετε ποτέ σκεφτεί γιατί στον ελληνισμό, ενώ είμαστε τόσο λίγοι, τα έχουμε βγάλει πέρα με ισχυρούς εχθρούς, που είναι πιο ισχυροί από εμάς, που είναι αντικειμενικά πιο ισχυροί από εμάς. Ενώ εμείς ήμασταν τρεις πιο κούκκους. Είναι πολύ απλό, γιατί ήμασταν πιο δεμένοι. Γιατί όταν είμαστε λίγοι, για να επιβιώσουμε πρέπει να γίνουμε σπάνιοι. Όταν λοιπόν προσέχει ο καθένας τον άλλον, δίνει μεγαλύτερη σημασία και τον προστατεύει περισσότερο. Κατά συνέπεια, θα είναι πιο δεμένη η ομάδα και τότε θα καταλάβουμε ότι εντάξει, εμείς έχουμε μια μικρή χώρα, που λέμε πατρίδα, είμαστε λίγοι και άμα δεν είμαστε οργανωμένοι στρατηγικά, δεν αντέχουμε μια πίεση και μια καταπίεση. Άρα, θέλω να τελειώσω εδώ, γιατί βλέπω ότι η Βίκη κάνει διάφορα σήματα για το 45 λεπτό και να σας πω το εξής. Αυτό που κοιτάξαμε τώρα είναι ότι μέσω των ανθρωπίνων σχέσεων της θεωρίας καταλαβαίνουμε ότι το πιο σημαντικό είναι ότι μας έχουν δώσει την ευκαιρία να πάμε στο σχολείο και να γίνουμε άνθρωποι και μέσα από το σχολείο να καταλάβουμε ότι άνθρωπος γίνεσαι μόνο όταν είσαι συνάνθρωπος. Και εφόσον το καταλάβουμε αυτό και είμαστε συνάνθρωποι, τότε είμαστε πιο αποτελεσματικοί για να προστατεύσουμε τους δικούς μας. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.